βλέπετε και από αυτή τη διαφάνεια που προβάλλεται, το θέμα της εισήγησής μου είναι ο καπιταλισμός ως κοινωνικό σύστημα και η προέλευσή του. Θεωρώ ότι το ζήτημα δεν είναι μόνο ιστορικό, είναι ένα ζήτημα που αφορά το παρόν. Δηλαδή, αν απαντήσουμε με κάποιο τρόπο συνεκτικό για την φάση της ανάδυσης του καπιταλισμού, συγχρόνως μιλάμε για τα δομικά χαρακτηριστικά του. Και νομίζω ότι η περίοδος της ανάδυσης του καπιταλισμού μας δείχνει συγχρόνως την ανάδυση όλων των βασικών χαρακτηριστικών του. Γιατί έχει το θέμα σημασία? Γιατί έχουμε συνηθίσει να συμπεριφερόμαστε απέναντι σε μορφές που σύμφωνα με την άποψή μου είναι τυπικά καπιταλιστικές, με έναν τρόπο σαν να πρόκειται για δομές που επιτελούν μόνο τεχνικές λειτουργίες πέραν των κοινωνικών συστημάτων. Για να πω ένα παράδειγμα, η μορφή της επιχείρησης, η οποία είναι η βασική παραγωγική δομή στο καπιταλιστικό σύστημα. Μπορεί συγχρόνως να είναι η βασική παραγωγική δομή στον κομμουνισμό ή να παραμένει με κάποιες μεταβολές σε όλη αυτή την υποτιθέμενη μεταβατική περίοδο προς τον κομμουνισμό που λέγεται σοσιαλισμός. Μπορεί να είναι το ίδιο. Ένα εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο βασίζεται στην αξιοκρατία και στην ανωδική πορεία των εκπαιδευόμενων μέσα από μια διαδικασία αντικειμενικής επιλογής. Έχουμε υποχρεωτική εξέλιξη και μετά ένα σύστημα εξετάσεων που πηγαίνει προς τα πάνω. Είναι ένα ζήτημα τεχνικό ή συνδέεται αυστηρά με τη δομή του καπιταλισμού ως κοινωνικού συστήματος? Μπορεί δηλαδή ένα τέτοιο σύστημα, αν υπάρχουν ίσες ευκαιρίες για όλους τους εκπαιδευόμενους και τους εξεταζόμενους κτλ. Να θεωρηθεί σοσιαλιστικό, κομμουνιστικό, και αυτό είναι ουδέτερο, είναι μια κατάκτηση της ανθρωπότητας, όπως λένε σήμερα στην Κίνα ότι η αγορά είναι μια ανθρώπινη κατάκτηση, μια κατάκτηση του ανθρώπινου πολιτισμού. Τι γίνεται? Να πάμε σε πιο ουσιαστικά ζητήματα. Ένα κράτος το οποίο δομείται με βάση ή γύρω από έναν τυπικά ουδέτερο από κοινωνική άποψη συνεκτικό κρατικό μηχανισμό, απόλυτα ιεραρχημένο, που έχει τον αρχηγό του κράτους, τη διοίκηση, το στρατό, την αστυνομία, τα δικαστήρια, όλο αυτό που ονομάζουμε στην δική μου τουλάχιστον και τη δική μας πάρα πολλών από αυτούς που βρίσκονται μέσα σε αυτή την αίθουσα και αυτές κατασταλτικό μηχανισμό του κράτους. Μπορεί να είναι συγχρόνω και γύρω του υπάρχουν βέβαια οι ιδεολογικοί μηχανισμοί, η εκκλησία, η οικογένεια κατά την ανάλυση του Αλτουσέρ, αλλά τα μέσα ενημέρωσης, άλλοι θεσμοί κτλ. Μπορεί να είναι ταυτόχρονα φεουδαρχικό κράτος. Μέχρι την εποχή των αυτοκρατοριών ή της απόλυτης μοναρχίας, μετά καπιταλιστικό κράτος και μετά η ίδια δομή με κάποιες τροποποιήσεις να είναι σοσιαλιστικό κράτος. Αυτό είναι λοιπόν το μεγάλο ζήτημα της ανάλυσης και μία πορεία διερεύνησης της ανάδυσης του καπιταλισμού έχει να απαντήσει ακριβώς σε αυτό το ερώτημα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το κεφάλαιο. Θεωρώ ότι στο κεφάλαιο, δεν είναι δική μου ιδέα, το έχουν πει και άλλοι, αλλά το επαναλαμβάνω, στο κεφάλαιο γίνεται μια πολύ σημαντική τομή ως προς αυτό το θέμα από την άποψη του Μάρξ, τομή ακόμα και ως προς δικές του αναλύσεις και τοποθετήσεις μέχρι εκείνη την εποχή. Εγκαταλείπεται δηλαδή, απουσιάζει ή αν θέλετε παρισφρεί μόνο σε δευτερεύον επίπεδο μια παλαιότερη προσέγγιση των Μάρξ και Έγγελς, η οποία εμφανίζεται και από την πένα του Μάρξ στο κείμενο του 1859 που είναι η εισαγωγή για την κριτική της πολιτικής οικονομίας, στην εισαγωγή,
Μια αντίληψη η οποία λέει ότι η εξέλιξη από το ένα κοινωνικό σύστημα στο άλλο προέρχεται από την ανάπτυξη, από τη σύγκρουση ανάμεσα στις παραγωγικές δυνάμεις και τις παραγωγικές σχέσεις. Κινητήρια δύναμη εδώ λίγο πολύ είναι οι παραγωγικές δυνάμεις, οι οποίες από ένα σημείο και μετά δεν χωράνε πια στις παραγωγικές σχέσεις, οι οποίες γίνονται τροχοπέδι τους. Και επειδή γίνεται τροχοπέδι τους, αρχίζει μια ολόκληρη δομή επαναστάσεων, μια εποχή επαναστάσεων. Εδώ, ακολουθώντας αναλύσεις του Μπαλιμπάρ, του Ρανσιέρ, του Σαρλ Μπετελέμ, του Νίκου Πουλατζά, αλλά και του Μάο Τσετούγκ και άλλων, θα πω αξιωματικά ότι αυτή η προσέγγιση δεν έχει σχέση, κατά την εκτίμησή μου, με το σκληρό πυρήνα της ανάλυσης του Μάρξ και ιδίως το κεφάλαιο, στο οποίο, όπως είπα, δεν εμφανίζεται, και θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε σαν μια μηχανιστική, εξελιχτική, τεχνικιστική, προγκρεσιβιστική προσέγγιση, μια προσέγγιση φιλοσοφίας της ιστορίας, ιστορικού τέλους σκοπού, όλα πάνε προς ένα ανώτερο επίπεδο, προς την πρόοδο μέχρι την τελική πραγμάτωσή τους, που είναι η αταξική κοινωνία κτλ. Και βεβαίως είναι η λογική μιας μοναδικής αντίφασης, της αντίφασης στην οποία η ποσότητα γίνεται ποιότητα και πάει λέγοντας. Το σύστημα που έχουμε στο κεφάλαιο είναι ένα σύστημα πολλαπλών αντιθέσεων και επικαθορισμών της βασικής αντίφασης κεφαλαίου εργασίας. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Μάρξ εισάγει μια εντελώς άλλη προβληματική, που είναι η προβληματική της πρωταρχικής ισόρευσης, που σημαίνει original accumulation ή primordial accumulation, σε καμία περίπτωση primitive accumulation, όπως έχει αποδοθεί στα αγγλικά. Πρωταρχική συσσόρευση, λοιπόν, είναι μια λέξη ικανοποιητική ως μετάφραση, και ο Μάρξ μας λέει, λοιπόν, ότι ο καπιταλισμός, το καπιταλιστικό σύστημα προκύπτει από τη συνάντηση δύο καταστάσεων, που η μία κατάσταση είναι ο κάτοχος χρήματος και η άλλη κατάσταση είναι ο προλετάριος. Ο προλετάριος είναι αυτός ο οποίος χαρακτηρίζεται από μια διπλή ελευθερία. Τη δεύτερη ελευθερία ο Μάρξ την περιγράφει με έναν τρόπο λίγο ειρωνικό, αλλά χρησιμοποιεί αυτόν τον τρόπο. Η πρώτη ελευθερία είναι ότι έχει πλέον αποδεσμευθεί από οποιοδήποτε προσωπικό καταναγκασμό, δεν είναι δούλος κάποιου, ούτε δουλοπάρικος στα κτήματα ενός πρίγκιπα, αλλά συγχρόνως είναι ελεύθερος από μέσα παραγωγής. Δηλαδή έχει χάσει την οποιαδήποτε σύνδεση με τα μέσα παραγωγής για να έρθει σε επαφή με τα μέσα παραγωγής, για να μπορέσει να δουλέψει, πρέπει να απευθυνθεί σε κάποιον άλλον, να γίνει εργαζόμενός του. Αυτός ο άλλος είναι ο κάτοχος χρήματος. Επομένως, έχουμε δύο πόλους, δύο καταστάσεις: τον κάτοχο χρήματος, ο οποίος προϋπάρχει του καπιταλισμού, και τον προλετάριο, ο οποίος δημιουργείται πάλι ανεξάρτητα από τον κάτοχο χρήματος, σαν αποτέλεσμα μιας διαδικασίας πολλαπλών αντιφάσεων, αποσύνθεσης των προκαπιταλιστικών τρόπων παραγωγής, των προκαπιταλιστικών οικονομικών κοινωνικών συστημάτων, των προκαπιταλιστικών συστημάτων. Ήδη στα Grundrisse, το κείμενο του 1857-58 που είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε τόσο πολύ, ο Μάρξ γράφει: ο πλούτος, που είναι διαθέσιμος με τη μορφή του χρήματος, που μετατρέπεται σε κεφάλαιο με την κυριολεκτική έννοια, σε βιομηχανικό κεφάλαιο, είναι η κινητή χρηματική περιουσία που σωρεύεται με την τοκογλυφία, ιδιαίτερα αυτήν που ασκείται και ενάντια στη γεωκτησία, και τα εμπορικά κέρδη. Συσσωρεύεται και με τα εμπορικά κέρδη. Οι δύο μορφές δεν εμφανίζονται οι ίδιες σαν μορφές του κεφαλαίου, αλλά προηγούμενες περιουσιακές μορφές, σαν προϋποθέσεις για το κεφάλαιο, ώστε ο σχηματισμός του κεφαλαίου δεν ξεκινά από τη γεωκτησία, αλλά από την περιουσία των εμπόρων και των τοκογλύφων. Το τοκογλύφοι, λοιπόν, είναι η μετάφραση για το Wucherer, εν πάση περιπτώσει, για τους δανειστές. Έτσι, έχει μια ευρύτερη έννοια στα γερμανικά, δεν είναι αυτή η αρνητική έννοια του τοκογλύφου. Αυτός που κερδίζει δανείζοντας χρήματα, και ο άλλος είναι ο έμπορος, και μιλάμε για καταστάσεις πριν από τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής. Λοιπόν,
όλοι οι προκαπιταλιστικοί τρόποι παραγωγής, ο δουλοκτητικός, ο φεουδαρχικός, ο ασιατικός, εφόσον δεχόμαστε ότι υπάρχει ασιατικός τρόπος παραγωγής, όπως δέχομαι εγώ ως διαφορετικός από τη φεουδαρχία, όλοι αυτοί βασιζόντουσαν στη γεωκτησία. Ο Μάρξ μας είπε καθαρά ότι πρόκειται για κάποιους φορείς κοινωνικών σχέσεων που στρέφονται με έναν τρόπο, δηλαδή για τον ισχυρό πόλο, τον κάτοχο χρήματος, ενάντια στη γεωκτησία. Ο δεύτερος πόλος δεν είναι δημιούργημα του πρώτου, του κατόχου χρήματος. Είναι προϊόν, η απελευθέρωσή του από τα μέσα παραγωγής και από τις προσωπικές εξαρτήσεις είναι προϊόν μιας άλλης διαδικασίας, ανεξάρτητη σχετικά, η οποία βέβαια επηρεάζεται σε ορισμένες περιπτώσεις από τον κάτοχο του χρήματος. Μας λέει λοιπόν ο Μάρξ πάλι στο ίδιο κείμενο του 57-58, αλλά η απλή παρουσία της χρηματικής περιουσίας, ακόμα και η απόκτηση κάποιου είδους υπεροχής από τη μεριά της, δεν είναι καθόλου αρκετή για να συντελεστεί αυτή η διάλυση σε κεφάλαιο. Η διάλυση δηλαδή των προσωπικών εξαρτήσεων και των παλιών σχέσεων σε κεφάλαιο ως κοινωνική σχέση. Αλλιώς η αρχαία Ρώμη, το Βυζάντιο κτλ. Θα είχαν τελειώσει την ιστορία τους με ελεύθερη εργασία και κεφάλαιο, ή καλύτερα θα είχαν αρχίσει μια καινούρια ιστορία. Υπενήσεται λοιπόν σαφώς ότι ο κάτοχος χρήματος υπάρχει στην αρχαία Ρώμη, υπάρχει στο Βυζάντιο, υπάρχει αλλού. Δεν αρκεί η ύπαρξή του για να δημιουργήσει τον καπιταλισμό, ούτε το ίδιο αυτό πράγμα είναι καπιταλισμός. Επομένως, η πρωταρχική συσσόρευση είναι μια διαδικασία ολόκληρη, μιας ολόκληρης εποχής, στη διάρκεια της οποίας ο κάτοχος χρήματος ενώνεται με τον προλετάριο και οι δύο έχουν δημιουργηθεί μέσα από μια διαδικασία σχετικά αυτόνομη η μία από την άλλη, παρότι βεβαίως αλληλοεπηρεαζόμενη. Επειδή ο κάτοχος χρήματος υπάρχει σε όλες αυτές τις περιόδους χωρίς να αποτελεί ακόμα κεφάλαιο, το βασικό στοιχείο στην συνένωση των δύο, στη συνάντησή τους, είναι το δεύτερο. Είναι δηλαδή ο χωρισμός του εργαζόμενου από τα μέσα παραγωγής και η απελευθέρωσή του από τις εξαρτήσεις. Ρητός, λέει ο Μάρξ στον πρώτο τόμο του κεφαλαίου, επομένως η λεγόμενη πρωταρχική συσσόρευση δεν είναι τίποτε άλλο από το ιστορικό προτσές χωρισμού του παραγωγού από τα μέσα παραγωγής. Ο Μάρξ αναφέρεται στις διαδικασίες λαιλασίας, φαγών, κλοπής, απικιοποίησης κτλ. Αλλά το ισχυρό στοιχείο που θεωρεί είναι αυτό που μόλις σας διάβασα, όχι η αρπαγή, αλλά η απελευθέρωση του εργαζόμενου που γίνεται προλετάριος από τα μέσα παραγωγής, επομένως και από τις προσωπικές εξαρτήσεις. Αυτή η συνάντηση αναλύεται από τον Αλτουσέρ με έναν τρόπο, σε ορισμένες όψεις επιτυχή τρόπο, όταν ο Αλτουσέρ επισημαίνει πρώτον ότι η συνάντηση ενδεχομένως να έχει συμβεί πολλές φορές στην ιστορία και δεύτερον ότι το βασικό δεν είναι η συνάντηση κατά αυτή επομένως, αν έχει συμβεί πολλές φορές στην ιστορία, αλλά το δέσιμο της συνάντησης, δηλαδή μια συνάντηση που από ένα σημείο και μετά έχει συνοχή και διαρκή. Άρα τίθονται δύο ερωτήματα εδώ. Το ένα ερώτημα είναι σε μεγάλο βαθμό ιστορικής φύσης, αλλά η απάντηση σε αυτό το ερώτημα καθορίζεται πάλι από τις θεωρητικές προϋποθέσεις, πώς προσεγγίζει κανείς τα δομικά χαρακτηριστικά του καπιταλισμού, και το ερώτημα αυτό είναι πότε έδεσε η συνάντηση, από πού και πότε αρχίζει αυτή η αστάθμητη συνάντηση ανάμεσα στον κάτοχο χρήματος και τον προλετάριο, και δεύτερον τι συνέβαινε σε αυτούς τους προκαπιταλιστικούς σχηματισμούς που, όπως μας λέει ο Μάρξ, υπήρχε ο κάτοχος χρήματος χωρίς να υπάρχει το δέσιμο της συνάντησης. Τι προσωποποιούσε αυτός ο κάτοχος χρήματος στο πλαίσιο τρόπων παραγωγής και κοινωνιών που δεν ήταν καπιταλιστικές. Τι ήταν αυτός? Ήταν κάποιος που ανήκε, αυτός ο κοινωνικός χώρος ανήκε στις κυρίαρχες τάξεις των παλιών τρόπων παραγωγής? Τι πράγμα ήταν? Ο Μάρξ πάλι στο κεφάλαιο συναψίζει κάποια συμπεράσματα ως εξής, στον πρώτο τόμο πάλι. Στους παλιούς
ασιατικούς, στους αρχαίους και λοιπά τρόπους παραγωγής, η μετατροπή του προϊόντος σε εμπόρευμα και επομένως η ύπαρξη των ανθρώπων σαν εμπορευματοπαραγωγών παίζει δευτερεύοντα ρόλο, που όμως γίνεται τόσο πιο σημαντικός όσο η κοινότητα μπαίνει στο στάδιο της παρακμής της. Καθ' αυτό εμπορικοί λαοί υπάρχουν μονάχα στα ενδιάμεσα του αρχαίου κόσμου, όπως οι θεοί του Επίκουρου ή όπως οι Εβραίοι στους πόρους της πολωνικής κοινωνίας. Επομένως, υπάρχει αυτό το πράγμα, για κάποιο λόγο παραμένει θύλακας περιθωριακός, έτσι, μια περιθωριακή οικονομική, κοινωνική, πολιτιστική κατάσταση και αναπτύσσεται, υπάρχει λοιπόν στους πόρους, όχι στη δομή, στη βαθιά δομή της κοινωνίας και αναπτύσσεται όταν αυτή η κοινωνία, η προκαπιταλιστική, χάνει τη συνοχή της. Είναι σε μια διαδικασία διάλυσης που είναι κάτι διαφορετικό από την ύπαρξη αυτού του θύλακα. Νομίζω ότι μπορούμε να στοχαστούμε αυτή την ανάλυση του Μάρξ μέχρι αυτό το σημείο μέσα από μια έννοια που προτείνω του αρχαίγονου εμπόρου και δανειστή ή του αρχαίγονου εμπορευματικού τρόπου παραγωγής ως διακριτού από άλλους τρόπους παραγωγής. Θα σας δώσω ένα απλοϊκό παράδειγμα. Ας φανταστούμε έναν αρχαίγονο έμπορο στην αρχαία Αθήνα. Τέτοιες περιγραφές υπάρχουν πολλές στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Για παράδειγμα, στην πολιτεία του Πλάτωνα μπορούμε να δούμε τη συνάντηση του Σοκράτη με τον Κέφαλο, ο οποίος ήταν ο πατέρας του Λυσία, δεν ήταν πολίτης, αλλά ήταν ένας πάμπλουτος άνθρωπος, μεγαλέμπορος για την εποχή και συγχρόνως μεγαλοβιοτέχνης για την εποχή και τον συναντάει ο Σοκράτης, υποτίθεται, και κάνουν μια μικρή συζήτηση γύρω από τη δικαιοσύνη, όχι από την οικονομία. Λοιπόν, ας φανταστούμε ένα ανάλογο παράδειγμα. Έχουμε έναν αρχαίγονο έμπορο στην αρχαία Αθήνα, ο οποίος εξουσιάζει δούλους, ανελεύθερη εργασία, αγοράζει εκτός από τους δούλους διάφορα άλλα εμπορεύματα, αγοράζει κρασί σε πολύ μεγάλα βαρέλια από κάποιον τοπικό γεωκτήμονα, ελεύθερο πολίτη κτλ. Το πουλάει στο νησί της Μήλου, το μεταφέρει και το πουλάει στο νησί της Μήλου, μέσα όμως από μια διαδικασία παραγωγής, την οποία μπορούμε να την περιγράψουμε με αυτόν τον τρόπο. Ο κάτοχος αυτός χρήματος, ο αρχαίγονος έμπορος, με το χρήμα του αγοράζει εμπορεύματα που είναι οι δούλοι, τα μεγάλα βαρέλια κρασί, ένα πλοίο, αγοράζει ιδρύες, παξιμάδι, μπισκότα και άλλα τρόφιμα για τους σκοπιλάτες. Σε ένα μικρό αριθμό από τους σκοπιλάτες μπορεί ακόμα να δίνει και μισθούς. Στη συνέχεια διοικεί και επιτηρεί μια παραγωγική διαδικασία κατά την οποία οι δούλοι μεταγγίζουν το κρασί σε ιδρύες συγκεκριμένου μεγέθους ή όγκου, το φορτώνουν στο πλοίο, οι ναυτικοί πλέουν στην Μήλο, γίνονται όλα αυτά τα πράγματα, ας πούμε, που είναι τυπικά μιας παραγωγικής διαδικασίας, το πουλάει και αποκομίζει ένα επιπλέον χρήμα, το ΔΧ, που μας θυμίζει και όλα στο κύκλωμα του κεφαλαίου, αλλά είναι κάτι άλλο. Αυτή η διαδικασία έχει περιγραφεί από τον Αριστοτέλη και εν μέρει τη χρησιμοποιεί ο Μάρξ στον πρώτο τόμο του κεφαλαίου, όταν ξεκινάει να μελετήσει τη μορφή της αξίας. Λέει ο Αριστοτέλης, κρίνοντας κυρίως ηθικά και όχι επιστημονικά αναλυτικά το ζήτημα, αλλά είναι διεισδυτική η παρατήρησή του, λέει, δεν υπάρχει όριο στο σκοπό που επιδιώκει και ο σκοπός που επιδιώκει είναι ο πλούτος του είδους που αναφέραμε. Η απλή απόκτηση νομίσματος. Ενδιαφέρεται μόνο για την απόκτηση ενός χρηματικού ποσού και αυτό μόνο μέσω της μεθόδου της ανταλλαγής εμπορευμάτων. Όλοι όσοι επιδίδονται στην απόκτηση αυξάνουν το χρηματικό ποσό χωρίς όρια ή σταματημό. Έχουμε λοιπόν το χρήμα ως αυτοσκοπό, αυτό σε το σχήμα χ, χ το νούμενο, χ το νούμενο, χρήμα, περισσότερο χρήμα για το δανειστή και το άλλο για τον έμπορο, να το περιγράφει ο Αριστοτέλης.
Επομένως, το ερώτημα ας το εξειδικεύσουμε ως εξής. Αφού αυτός ο έμπορος χρησιμοποιεί δούλους, γιατί δεν είναι απλώς μια παραλλαγή του δουλοκτητικού του τρόπου παραγωγής, ο ίδιος ο δουλοκτητικός τρόπος παραγωγής, αλλά μας επιτρέπεται να μιλήσουμε για έναν διαφορετικό τρόπο παραγωγής. Για να απαντήσω, για να τεκμηριώσω την απάντηση στο ότι η δική μου άποψη είναι ότι πρόκειται για ένα διαφορετικό τρόπο παραγωγής, θα κάνω μια μικρή παρέκβαση σε αναλύσεις που ξέρουμε από τον Μπαλιμπάρ, τον Μπετελέμ, τη Χάρνεκερ, τον Μπουλατζά και άλλους, λέγοντας συνοπτικά ότι σύμφωνα με αυτές τις προσεγγίσεις η ιδιοκτησία των μέσων παραγωγής πρέπει να γίνει αντιληπτή όχι ως μία σχέση και ιδίως όχι ως μία νομική σχέση, αλλά ως τρεις σχέσεις. Η πρώτη είναι η χρήση των μέσων παραγωγής, που ορίζεται ως η αποκλειστική εκτέλεση της λειτουργίας της εργασίας. Η λειτουργία της εργασίας σημαίνει ότι συμμετέχεις άμεσα στην παραγωγική διαδικασία κτλ. Είναι αυτό που στο παράδειγμά μας κάνουν οι δούλοι. Η δεύτερη σχέση είναι η κυριότητα ως οικονομική σχέση, που σημαίνει εξουσία πάνω στα αποτελέσματα της παραγωγικής διαδικασίας, δηλαδή πάνω απ' όλα εξουσία πάνω στο πλεόνασμα, η ιδιοποίηση του πλεονάσματος που θα υπάρξει. Η τρίτη σχέση είναι η κατοχή, που σημαίνει τη διοίκηση, τη διεύθυνση της παραγωγικής διαδικασίας. Τη δυνατότητα να παίρνονται αποφάσεις για το τι θα παραχθεί, πώς και να δίνεται η εκκίνηση, ας πούμε, και η άμεση επιτήρηση της παραγωγικής διαδικασίας. Στο καπιταλιστικό σύστημα που ζούμε, η κατοχή και η κυριότητα συμπίπτουν στον ίδιο φορέα, που είναι ο κεφαλαιοκράτης. Ο κεφαλαιοκράτης έχει και την ιδιοποίηση του πλεονάσματος, επομένως την κυριότητα, και την κατοχή, τη διεύθυνση της παραγωγικής διαδικασίας. Στους προκαπιταλιστικούς τρόπους παραγωγής αυτή η σύμπτωση δεν υπήρχε. Ιδίως στο φεουδαρχικό τρόπο παραγωγής είναι σαφές ότι αυτό το σύστημα δεν υπήρχε. Δηλαδή, η μία απελευθέρωση, όπως τη λέει ο Μάρξ, του εργαζόμενου από τα μέσα παραγωγής, σήμαινε ότι οι εργαζόμενοι εξακολουθούσαν να έχουν την κατοχή τους, όχι την κυριότητα, το πλεόνασμα. Το πλεόνασμα το έπαιρνε ο φεουδάρχης, αλλά ήταν αυτοί που είχαν υπό τον έλεγχό τους την ίδια την παραγωγική διαδικασία με την έννοια της διοίκησής της, έτσι. Και ξέρουμε από τις αναλύσεις του Μάρξ ότι η μη σύμπτωση κυριότητας και κατοχής οδηγούσε, το περιγράφει αυτό ο Μάρξ, στην αναγκαιότητα του εξωοικονομικού κιόλας ανταγωνισμού από τη μεριά των κυρίαρχων τάξεων. Στον δουλοκτητικό τρόπο παραγωγής, τον κλασικό δουλοκτητικό τρόπο παραγωγής, φαινομενικά μοιάζει να έχουμε μια κατάσταση μονής ελευθερίας, δηλαδή ο εργαζόμενος είναι περίπου σαν αντικείμενο, η ιδιοκτησία είναι υπό τον άμεσο έλεγχο ενός άλλου ανθρώπου, του κυρίου του, αλλά φαίνεται να μην έχει και την κατοχή των μέσων παραγωγής, εφόσον ο ίδιος είναι ιδιοκτησία κάποιου άλλου ανθρώπου. Στην πραγματικότητα δεν ήταν έτσι. Στον κλασικό δουλοκτητικό τρόπο παραγωγής, η κυρίαρχη τάξη, οι γεωκτήμονες είχαν παραιτηθεί και από την κατοχή των μέσων παραγωγής. Είχαν μόνο την κυριότητα, εισέπραταν το πλεόνασμα. Για να μην είμαι πολύ αναλυτικός, θα διαβάσω ένα πολύ συνεκτικό απόσπασμα από ένα από τα βιβλία του Πέρι Άντερσον πάνω σε αυτό το ζήτημα. Γράφει λοιπόν ο Πέρι Άντερσον: «Η ελληνορωμαϊκή αρχαιότητα πάντα αποτελούσε ένα κόσμο με κέντρο της πόλης. Η προϋπόθεση για τη δυνατότητα αυτού του αρχαίου μητροπολιτικού μεγαλείου ήταν η ύπαρξη της εργασίας των δούλων στην ύπαιθρο. Μονάχα αυτή μπορούσε να απελευθερώσει τόσο ριζικά την τάξη των γεωκτημόνων από το αγροτικό της υπόβαθρο και να τους μετατρέψει ουσιαστικά σε πολίτες των άστεων, που όμως εξακολουθούσαν να αντλούν το βασικό τους πλούτο από τη γη.
Η ίδια η ύπαρξη της εργασίας των δούλων σε όλους τους τομείς, στο απόγειο της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας και Ιπατίας, είχε το παράδοξο αποτέλεσμα να προωθήσει ορισμένες κατηγορίες δούλων σε υπεύθυνες διοικητικές ή επαγγελματικές θέσεις. Αυτή η διαδικασία ήταν ένας άλλος δείκτης της απόλυτης αποχής της ρωμαϊκής κυρίαρχης τάξης από κάθε μορφής παραγωγική διαδικασία, ακόμα και εκτελεστικού τύπου. Και γνωρίζουμε ότι και οι Αθηναίοι πολίτες δεν εργάζονταν, έκαναν πόλεμο κτλ. Αλλά δεν εργάζονταν, ήταν στο άστι. Αντλούσαν όμως, όντας στο άστι, αντλούσαν τον πλούτο τους από την ύπαιθρο με την εργασία των δούλων, έχοντας αποκοπεί και από την κατοχή την οποία εκχωρούσαν σε άλλους δούλους που είχαν μια συγκεκριμένη ιεραρχική θέση. Επομένως, και είναι γνωστό και το σχολιάζει και ο Μάρξ, ότι υπάρχει και πλήρης απαξίωση της δουλειάς, αλλά και καμία θεωρητική αναφορά σε ζητήματα όπως παραγωγικότητα, αποτελεσματικότητα κτλ. Γράφει κάπου ο Μάρξ ότι όταν ο Κάτων μιλάει, που είναι εκτιματίας, μεγαλοκτιματίας, μιλάει για το καλύτερο είδος αγροκτήματος, το εξετάζει μόνο από τη μορφή, υπό ποιες προϋποθέσεις αυτό το αγρότημα θα δημιουργήσει τους εναρετότερους πολίτες. Και ενώ ο Βρούτος ήταν δανειστής χρήματος, ποτέ δεν ασχολήθηκε με την ανάλυση του ποιο είναι το πιο αποτελεσματικό επιτόκιο ή οτιδήποτε άλλο. Έχουμε λοιπόν αυτόν τον αποχωρισμό από τα οικονομικά πράγματα, από τη διοίκησή τους, επομένως εξακολουθεί και η κατοχή να μένει σε άλλα χέρια. Αναπαράγεται ο πολίτης ως πολιτιακή οντότητα έξω από εκεί που είναι η παραγωγή, που είναι στα κτήματα στην ύπαιθρο. Αντίθετα λοιπόν με τον κλασικό δουλοκτητικό τρόπο παραγωγής, ο αρχαίγονος έμπορος, ο οποίος κατά κανόνα δεν είναι πολίτης, είναι μέτικος. Έτσι. Ο Κέφαλος ήταν μέτικος. Ο γιος του όμως, ο Λυσίας, αν δεν κάνω λάθος, ο Λυσίας είναι ο γιος του Κέφαλου, έγινε και πολίτης. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, αλλά ο ίδιος ο επιχειρηματίας σε εισαγωγικά δεν ήταν. Αντίθετα λοιπόν με τον κλασικό, συγκεντρώνει και την κατοχή των μέσων παραγωγής, αυτός ο έμπορος και ο δανειστής, επομένως και τον έλεγχο της παραγωγικής διαδικασίας. Αυτή η διάκριση, αυτή η διαφορά είναι το στοιχείο που μου επιτρέπει να ισχυριστώ ότι έχουμε εδώ έναν άλλον τρόπο παραγωγής, διαφορετικό, και γι' αυτό τον τρόπο παραγωγής, την αρχαίγονη εμπορική παραγωγή, γι' αυτόν τον τρόπο παραγωγής μιλάει ο Μάρξ όταν αναφέρεται στον κάτοχο χρήματος. Η αρχαίγονη εμπορική παραγωγή είναι νομισματική, εμπορευματική βεβαίως, αλλά δεν είναι καπιταλισμός. Δεν είναι καπιταλισμός γιατί ότι δεν έχει συντελεστεί η διπλή ελευθερία έχει τεράστιες επιπτώσεις σε όλη τη δομή της κοινωνίας, από τα πολιτικά, πολιτιακά, η ισότητα, η ελευθερία, το δίκαιο κτλ. Μέχρι τα οικονομικά δεν υπάρχει αγορά εργασίας, δεν υπάρχει αγορά καταναλωτικών προϊόντων με την έννοια που θα υπήρχε όταν ο εργάτης αποφάσιζε, αυτό που αναφέραμε και σε προηγούμενες συζητήσεις που προέρχεται από το έκτο ανέκδοτο κεφάλαιο, τα ριζουλτάτε κτλ. Επομένως, η συγκέντρωση τόσο της κυριότητας όσο και της κατοχής στα χέρια του ιδιοκτήτη συνιστά μια ομοιότητα με τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής, αυτού του τύπου η δουλοκτησία, αλλά ισχυρίζουμε ότι είναι ένας άλλος τρόπος παραγωγής. Ερώτημα, να το στοχαστούμε. Γιατί όταν αναδύεται ο καπιταλισμός, αναδύεται ταυτόχρονα και το δουλεμπόριο και η δουλεία? Γιατί στην πρώτη φάση των κρατών, που κατά τη γνώμη μου από ένα σημείο και μετά πρόκειται για καπιταλιστικά κράτη, που ήταν η Γένοβα και η Βενετία, ταυτόχρονα αναπτύσσεται ένα τεράστιο δουλεμπόριο σε όλη τη Μεσόγειο, κυρίως με Σλάβους, αλλά μέχρι και Βρετανούς και με ανθρώπους από τα πρώην βυζαντινά εδάφη? Γιατί μετά την Δύση του απικιακού συστήματος των Βενετσιάνων και των Γενοβέζων, όταν το κέντρο πηγαίνει προς τη Μεσόγειο, οι Ισπανοί, οι Πορτογάλοι, οι Βρετανοί κτλ. Και έχουμε τον Ατλαντικό απικιακό σύστημα, πάλι εμφανίζεται η δουλεία. Γιατί επιβιώνει μέχρι σήμερα η δουλεία? Επιβιώνει αυτή η μορφή της δουλείας, όχι η παραδοσιακή του ανθρώπου που είναι, του κυρίαρχου που είναι απολύτως αποκομμένος από την εργασία κτλ. Λόγω αυτής της
ομοιότητας, ότι η κυριότητα και η δομή είναι στο ίδιο επίπεδο, στο ίδιο πρόσωπο, στην ίδια διαδικασία. Τώρα, η συνάντηση του κατόχου του χρήματος και του απελευθερωμένου από τα μέσα παραγωγής προλετάριου και από προσωπικές εξαρτήσεις προλετάριου, από μόνη της αυτή η συνάντηση δεν συνιστά κοινωνικό σύστημα. Επανέρχομαι στο ότι το θέμα μας είναι ο καπιταλισμός ως κοινωνικό σύστημα. Μπορεί να συνιστά την πρώτη μορφή αυτού του νέου τρόπου παραγωγής, όμως αυτός ο τρόπος παραγωγής, όσο δεν είναι κυρίαρχος, δεν είναι κοινωνικό σύστημα. Τι σημαίνει ότι δεν είναι κυρίαρχος? Δεν σημαίνει βεβαίως ότι αναπτύσσεται ως θύλακας σε μια αταξική κοινωνία. Σημαίνει ότι αναπτύσσεται ως θύλακας μέσα σε μια κοινωνία όπου είναι κυρίαρχοι άλλοι τρόποι παραγωγής. Προκαπιταλιστική, είτε ο παραδοσιακός δουλοκτητικός, είτε ο φεουδαρχικός τρόπος παραγωγής. Ένας τρόπος παραγωγής που είναι κυρίαρχος είναι κάτι διαφορετικό από έναν τρόπο παραγωγής που δεν είναι κυρίαρχος. Γιατί ο κυρίαρχος τρόπος παραγωγής συνεπιφέρει τις πολιτικές, ιδεολογικές, συνολικές σχέσεις κυριαρχίας. Και το ότι συνεπιφέρει αυτές τις συνολικές σχέσεις κυριαρχίας σημαίνει ότι έχει την πολιτική, οικονομική, ιδεολογική δύναμη να αποτρέπει ή να δυσχεραίνει ή να αντιπαλεύει με επιτυχία, όσο είναι κυρίαρχος, τους άλλους τρόπους παραγωγής. Επομένως, συμπιέζει και τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής που υπάρχει, που μπορεί να εμφανίζεται σε κάποια στιγμή στη φεουδαρχική περίοδο ως θύλακας. Αν σκεφτούμε τους προκαπιταλιστικούς τρόπους παραγωγής, όλοι εκτός από έναν, όταν είναι κυρίαρχοι, συνδέονται με μια κρατική μορφή, κάθε φορά διαφορετική. Δηλαδή, στις πόλεις κράτος ή στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στην αρχαία Ελλάδα, δηλαδή στην Αθήνα, στη Ρώμη, έχουμε κρατική μορφή πόλη-κράτος. Στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έχουμε κρατική μορφή πάλι της αυτοκρατορίας. Ο ασιατικός τρόπος παραγωγής συνδέεται με μια κρατική μορφή. Ο φεουδαρχικός τρόπος παραγωγής στην καθαρότητά του δεν συνδέεται με κρατική οργάνωση με αυτή την έννοια, αλλά με τοπικές πολιτικές εξουσίες των αρχών των φεουδαρχών, με την εκκλησιαστική εξουσία του Πάπα, με σκιώδεις αυτοκρατορικές εξουσίες, που οι αυτοκράτορες δεν μπορούσαν να επιβάλλουν κανόνες ή ακόμα και πολέμους στους φεουδάρχες, στις τοπικές εξουσίες. Επομένως, έχουμε έναν αστερισμό πολλαπλών αντιθέσεων ανάμεσα στον αυτοκράτορα και τους τοπικούς άρχοντες, ανάμεσα στον αυτοκράτορα και τον Πάπα, ανάμεσα στον αυτοκράτορα και στον ή τον Πάπα και στις τοπικές εξουσίες, και εκεί οι θύλακες, τα στοιχεία που είναι στο όριο της κοινωνίας, τους πόρους της κοινωνίας που λέει ο Μάρξ, μπορούν να διευρύνουν την αυτονομία τους, αλλά και τον συνολικό κοινωνικό τους χώρο. Και δεν είναι άλλες από τις πόλεις. Δεν είναι άλλες από τις πόλεις που σε αυτούς τους πόρους της φεουδαρχικής κοινωνίας αναπτύσσονται ως εμπορικοί τόποι και από ένα σημείο και μετά καπιταλιστικοί τόποι. Αν θεωρήσουμε ότι η απαρχή αυτού του συστήματος, όπως λέει και ο Μαντέλ, πρέπει να αναζητηθεί, του καπιταλιστικού συστήματος εννοώ, από ιστορική άποψη, από το 13ο-14ο αιώνα στις πόλεις, και αν συμφωνήσουμε και με τον Μάρξ, ο οποίος ναι μεν λέει ότι το τυπικό παράδειγμα είναι στην Αγγλία, για κάποιο λόγο, δεν το συζητώ αυτό το θέμα, να το δούμε. Μπορεί να είναι το τυπικό παράδειγμα στην Αγγλία, μπορεί και να μην είναι. Αλλά εκτός του ότι λέει ότι το τυπικό παράδειγμα είναι στην Αγγλία, συμπληρώνει ο Μάρξ στην Ιταλία, όπου η κεφαλαιοκρατική παραγωγή αναπτύχθηκε νωρίτερα από αλλού, συντελέστηκε νωρίτερα και η διάλυση των σχέσεων δουλοπαρικίας. Στη χώρα αυτή ο δουλοπάρικος χειραφετήθηκε προτού εξασφαλίσει κάποιο δικαίωμα χρησικτησίας στη γη. Γι' αυτό η χειραφέτησή του τον μετάτρεψε αμέσως σε προγραμμένο προλετάριο, που επιπλέον βρήκε έτοιμα τα καινούργια αφεντικά στις πόλεις. Έτσι, αν συμφωνήσουμε λοιπόν με τον Μάρξ και τον Μαντέλ που ακολουθεί τον Μάρξ,
Και όχι με άλλους, όπως τον Αλτουσέρ που λέει, για παράδειγμα, ότι στη Γαλλία ο καπιταλισμός εγκαθιδρύθηκε τελικά στη δεκαετία 1850-1870, ή με άλλους, την Maskins Wood που λέει ότι ο καπιταλισμός εμφανίστηκε μόνο στην Αγγλία. Έτσι, και ο καπιταλισμός είναι αγγλική υπόθεση. Αν λοιπόν τελικά συμφωνήσουμε με αυτό του Μάρξ, θα πρέπει να δούμε ιστορικά αυτές τις αυτονομίες που στις πόλεις αυτές επέτρεψαν τη δημιουργία κρατών, πόλεων κρατών και επομένως μιας ολοκληρωμένης τρόποντινά, σε πρώτο στάδιο βέβαια, καπιταλιστικής εξουσίας, η οποία συνεπέφερε όλα τα χαρακτηριστικά του καπιταλιστικού συστήματος, τα οποία περιγράφει ο Μάρξ. Δεν ήταν δηλαδή μόνο μια σχέση αστού και προλετάριου, αλλά ήταν πολύ περισσότερα πράγματα τα οποία σχεδόν συνεχώς μετασχηματίζονταν, κρατώντας όμως αναλύωτο τον βασικό τους πυρήνα. Και θέλω λίγο να μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα. Πώς είναι ώρα, έχω ένα δεκάλεπτο. Ναι. Να μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα, τα οποία εμπολής τα συζητήσαμε μέχρι τώρα στο συνέδριό μας, αλλά χρειάζεται να τα επαναφέρουμε, πιστεύω, έστω επιγραμματικά, γιατί ακριβώς εντοπίζονται από τα πρώτα στάδια στις Ιταλικές πόλεις. Ένα τελευταίο σημείο για την αυτονομία. Η Βενετία, που είναι το βασικό πρότυπο και της ανάδυσης του καπιταλισμού και του αποικιακού συστήματος στη Μεσόγειο, με ό,τι αυτό σήμαινε, ήταν βυζαντινή επαρχία. Ήταν βυζαντινή επαρχία μέχρι πολύ μετά. Αλλά τι σήμαινε βυζαντινή επαρχία σε μια εποχή που είχαμε κάθοδο Αράβων, αυτών, Γότθων και αυτό? Σήμαινε πάρα πολύ μεγάλες αυτονομίες. Σήμαινε δηλαδή μια τύπης εποπτεία βυζαντινή, η οποία πολύ γρήγορα μετά έγινε κάτι άλλο, αυτό που είπαμε. Πάμε λοιπόν στο ζήτημα των βασικών χαρακτηριστικών. Βεβαίως, το πρώτο βασικό χαρακτηριστικό είναι η μυστιακή σχέση. Όμως το κεφάλαιο, και αυτό είναι ένα ζήτημα καθ' αυτό, κυρίως στο 13ο του πρώτου τόμου, στο 20ο, στο 14ο, στα αποτελέσματα της άμεσης διαδικασίας παραγωγής, αλλά και στον τρίτο τόμο, βρίσκουμε αναλύσεις του Μάρξ για όλες τις υβριδικές μορφές, όπως είναι το σύστημα που ονομάζει ο Ρούμπιν της μεγάλης οικόση της βιομηχανίας, δηλαδή το cottage system, ή τον προαγοραστή, buyer up, που είναι έμεσες μορφές υπογαγωγής της εργασίας στο κεφάλαιο, έμεσης ιδιοποίησης των μέσων παραγωγής. Πρώτο λοιπόν ζήτημα είναι το θέμα του καπιταλισμού, είναι το θέμα της μισθωτής σχέσης και με τις παραλλαγές του που ενσωματώνονται και γίνονται σιγά σιγά κανονική μυστιακή σχέση, τυπική ουσιαστική υπαγωγή και όλα αυτά. Το δεύτερο ζήτημα είναι η συγκέντρωση των μέσων παραγωγής. Γιατί συγκέντρωση των μέσων παραγωγής? Ώστε να αποχωριστεί. Καπιταλισμός είναι, λέει ο Μάρξ, σύμφωνα με τα σχήματα που χρησιμοποίησα πριν, όταν ο επιχειρηματίας αποχωρίζεται από τη χρήση των μέσων παραγωγής. Δηλαδή, έχει συγκεντρώσει τόσο κεφάλαιο που δεν κάνει τη δουλειά που κάνουν οι εργαζόμενοι του ή άλλοι. Όσο κάνει και τη χρήση, δεν είναι μεν επιχειρηματίας, αλλά δεν είναι καπιταλιστής, είναι μια άλλη τάξη. Σε κάποιες δουλειές που κάναμε με τον Γιώργο Οικονομάκη την ονομάσαμε μεσοαστική τάξη. Λέει ο Μάρξ, όπως είδαμε, η καπιταλιστική παραγωγή αρχίζει στην πραγματικότητα από τη στιγμή που κάθε ατομικό κεφάλαιο απασχολεί ταυτόχρονα ένα μεγαλύτερο αριθμό εργατών. Ένας ορισμένος αριθμός ανάπτυξης κεφαλαιοκρατικής παραγωγής απαιτεί να μπορεί ο κεφαλαιοκράτης να χρησιμοποιεί όλο το χρόνο του που στη διάρκεια του ασκεί την ιδιότητα του κεφαλαιοκράτη, δηλαδή του προσωποποιημένου κεφαλαίου, για να ιδιοποιείται και επομένως για να ελέγχει ξένη εργασία και για να πουλάει τα προϊόντα αυτής της εργασίας. Από ένα σημείο και μετά. Τρίτο σημείο είναι το κεφάλαιο ως χρήμα που τίκτη χρήμα. Το συζητήσαμε πολύ αυτό στα προηγούμενα, λέω ένα μόνο μικρό απόσπασμα. Το κεφάλαιο είναι χρήμα, το κεφάλαιο είναι εμπόρευμα. Γι' αυτό το λόγο το χρήμα αποτελεί την αφετηρία και το τέρμα κάθε διαδικασίας αξιοποίησης. Τέταρτο σημείο πολύ σημαντικό, η χρηματοπιστωτική ύπαρξη του κεφαλαίου. Από την πρώτη στιγμή που έχουμε αυτό το φαινόμενο, τον πρώιμο καπιταλισμό, όλα είναι χρηματοπιστωτικά. Ακόμα και οι εκστρατείες είναι χρηματοπιστωτικές. Τυχείο την κατέλαβε μια εταιρεία, η Μαόνα,
όπου διάφοροι Βενετσιάνοι δίνανε χρήματα, κεφάλαιο, ώστε να πάρουν μέρος της Λίας μετά την στρατιωτική εκστρατεία και μέρος των προσόδων από τα φέουδα ή τις επιχειρήσεις που θα δημιουργόντουσαν στο έδαφος που θα κατακτάτο. Βεβαίως η εταιρεία αυτή, η Μαόνα, ήταν γενοβέζικη, αλλά το πρόβλημα της... στο 10ο αργότερα πολύ, όταν ήταν απειλή το ηχείος από τους Οθωμανούς, η Μαόνα το είχε κυρίως. Η χρηματοπιστωτική λοιπόν ύπαρξη του κεφαλαίου μας λέει ο Μάρξ ότι αυτός ο κοινωνικός χαρακτήρας του κεφαλαίου πετυχαίνεται και πραγματοποιείται πέρα για πέρα με την πλήρη ανάπτυξη του πιστωτικού και τραπεζικού συστήματος και πάρα πολύ σύντομα νομίζω ότι αυτό είναι το σχήμα το οποίο στην ουσία έχει ο Μάρξ. Είναι το χ το νούμενο, αλλά αναπτυγμένο. Δηλαδή, έχουμε το κεφάλαιο, τον καπιταλιστή, με τη μορφή ενός Ιαννού, που έχει δύο πρόσωπα. Και τα δύο πρόσωπα είναι κεφάλαιο. Είναι ο δανειστής που έχει δύο όψεις, είναι είτε κάτοχος μετοχών, είτε κάτοχος ομολόγων. Αυτός δεν αποποιείται της ιδιοκτησίας που έχει στο χρήμα, αλλά παίρνει αυτή την υποσχετική από το μάνατζερ για να του δώσει το χρήμα. Ιδιοκτήτης του χρήματος εξακολουθεί να είναι ο κάτοχος του αξιογράφου, είτε είναι κάτοχος της μετοχής, είτε είναι κάτοχος των ομολόγων. Το παραχωρεί λοιπόν στο μάνατζερ ή τον ενεργό καπιταλιστή, ο οποίος κάνει αυτό το κύκλωμα που είναι διαφορετικό από προηγούμενα, διότι δεν αγοράζει απλώς μέσα παραγωγής, αλλά αγοράζει και εργασιακή δύναμη, που είναι κάτι άλλο. Ο άλλος αγόραζε μόνο μέσα παραγωγής, τα οποία ανήκε και ο δούλος. Έχουμε λοιπόν την παραγωγική διαδικασία που έχει μια εκροή το νούμενο, η οποία πρέπει να έχει, και αυτό είναι το salto mortale που λέει ο Μάρξ, ως αποτέλεσμα, αφού πουληθεί το προϊόν, ένα χ που είναι χ συν χ το νούμενο, από αυτό το χ το νούμενο θα δοθεί ένα τμήμα στον ιδιοκτήτη των αξιογράφων. Τα αξιόγραφα είναι εμπορεύματα σε ειδικές αγορές, είναι όλο το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Αυτοί οι δύο δεν είναι αντίπαλοι, παρά την ένταση μεταξύ τους, είναι οι δύο όψεις του κεφαλαίου και σε αυτό ο Μάρξ είναι σαφέστατος. Τελειώνω με δύο ακόμα στοιχεία, τα οποία έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Το ένα στοιχείο είναι η συγκρότηση του Gesamtkapital, του συνολικού κοινωνικού κεφαλαίου μέσα από τον ανταγωνισμό. Ο ανταγωνισμός δεν είναι μόνο ανταγωνισμός μεταξύ επιχειρήσεων, είναι στοιχείο της έννοιας του κεφαλαίου. Ο Μάρξ λέει ο ελεύθερος ανταγωνισμός είναι η πραγματική λειτουργία του κεφαλαίου ως κεφάλαιο. Η παραγωγή που βασίζεται στο κεφάλαιο συντίθεται στις επαρκείς μορφές της μόνο στο βαθμό που αναπτύσσεται ο ελεύθερος ανταγωνισμός, καθώς αυτός αποτελεί την ελεύθερη ανάπτυξη του τρόπου παραγωγής που θεμελιώνεται με βάση το κεφάλαιο. Ο ανταγωνισμός είναι εγγενής. Μια επιχείρηση ανταγωνίζεται, η καπιταλιστική επιχείρηση, στον εαυτό της. Αν παράγει μία αλκοολούχα ποτά και έχει μια γραμμή πορτοκαλάδας, μια εμφιαλωμένου νερού, μία λεμονάδας, μία νερού με ανθρακικό, αυτές όλες οι γραμμές παραγωγής είναι σε ανταγωνισμό. Αν η μία πουλάει περισσότερο και φέρνει περισσότερο κέρδος, θα αυξηθεί περισσότερο, θα μπουν περισσότεροι μηχανικοί και εργάτες, θα συρρικνωθεί οι άλλοι κτλ. Είναι εγγενές του συστήματος αυτό το πράγμα, γιατί είναι η αναζήτηση της κερδοφορίας, η αναζήτηση του ποσοστού κέρδους. Κάθε καπιταλιστής είναι κερδοσκόπος. Δεν είναι αδιανόητο να φανταστούμε έναν ζημιοσκόπο. Είναι κερδοσκόπος με την έννοια της επιδίωξης του μέγιστου κέρδους. Δεν είναι μόνο η χρηματοπιστωτική σφαίρα, όπως μας λένε οι Κεινσιανοί. Και τέλος, το τελευταίο στοιχείο, που το συζητήσαμε και το πρωί με αφορμή την εισήγηση με το δίκαιο, είναι ότι από τη στιγμή που γίνεται ο καπιταλισμός κυρίαρχο σύστημα, είναι συγχρόνως κράτος, είναι πολιτική εξουσία, είναι αυτό που έλεγε ο Μάικ Λίμποβιτς, ένα ολόκληρο ιδεολογικό πλαίσιο που επιβάλλει στον εργάτη ή προσπαθεί να επιβάλλει στον εργάτη να βλέπει τις συνθήκες αυτού του συστήματος και τις συνθήκες της εκμετάλλευσής του ή της ως την κανονικότητα, ως το φυσικό νόμο, ως την ύπαρξη των πραγμάτων που δεν μπορούν να αλλάξουν. Όλο αυτό το ζήτημα νομίζω ότι ανοίγει θεωρητικά ερωτήματα μέσα στην τρέχουσα μαρξιστική συζήτηση.
Είναι προφανές ότι από τις δύο απόψεις που υπάρχουν στο μαρξικό έργο, για να στηριχθεί αυτή την αντίφαση που υπάρχει στο μαρξικό έργο, για να στηριχθεί αυτή η ανάλυση, πρέπει κανείς να αποδεχτεί τη μία, την ισχυρότερη άποψη, την άποψη ότι το εμπόριο είναι παραγωγική διαδικασία, ακόμα και το αρχαίγωνο εμπόριο, να παραδεχτεί δηλαδή αυτό που λέει ο Μάρξ, ότι το εμπορικό κεφάλαιο, μισό λεπτό να το βρω, ότι στο βαθμό που εδώ είμαστε, στο μέτρο που η ίδια η κυκλοφορία δημιουργεί κόστος και απαιτεί υπερεργασία, εμφανίζεται η ίδια να περιλαμβάνεται στην παραγωγική διαδικασία. Αυτή η ανάλυση που υπάρχει σε πάρα πολλά σημεία του μαρξικού έργου της περίοδου, αντιφάσκει με άλλες αναλύσεις που βρίσκουμε, για παράδειγμα, στον τρίτο τόμο του κεφαλαίου, που είναι προγενέστερος του πρώτου. Είναι πάρα πολύ ισχυρή στα ρεζουλτάτες, στα αποτελέσματα της άμεσης παραγωγικής διαδικασίας. Ο Γιώργος σταμάτησε και κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά με εισαγωγή συστηματοποίησης αυτών των αναλύσεων του Μάρξ, που είχε βγει στο παρελθόν από τον Εξάντα σε έναν πολύ ενδιαφέροντα τόμο. Επομένως, αν κατανοήσουμε τον καθοριστικό χαρακτήρα αυτών των όψεων που έχει ο καπιταλισμός ως κοινωνικό σύστημα και όχι ως απλή σχέση επιχειρηματία-προλετάριου, θα μπορέσουμε να βάλουμε στην προσοχή μας, να δούμε πράγματα που δεν τα προσέχουμε επειδή είναι δίπλα μας και να πάψουμε να τα θεωρούμε αιώνια. Σαν και αυτά που είπα πριν. Τη μορφή του κράτους, τη μορφή του εκπαιδευτικού συστήματος, τη μορφή της επιχείρησης, τη μορφή ένα σωρό άλλων πραγμάτων που δυστυχώς πολύ συχνά από μαρξιστές ιστορικούς ή θεωρητικούς περιγράφονται άλλες φορές ως καπιταλιστικά, άλλοτε ως θεουδαρχικά, άλλοτε ως κομμουνιστικά, εννοώ στην ιστορική συζήτηση που έχει υπάρξει. Ευχαριστώ.